Γεια χαρά, Μασκοφός εκδικητής εδώ. Σήμερα θα δούμε μερικά από τα πράγματα που κάνουν κάποιοι άντρες για να εντυπωσιάσουν τις γυναίκες. Ναι, υπάρχουν και αυτοί. Μην μαγειρεύεις αν δεν ξέρεις. Λένε πως το φαγητό μετράει πιο πολύ η σκέψη και όχι το αποτέλεσμα. Καλά, αυτό ας το πει η κοπέλα που είναι απέναντί σου και τρώει το ομό κοτόπουλο που της έχεις σερβίρει σαν ηλίθιος και υπανακάζεται και χαμογελάει μέσα από τα δόντια της, γιατί δεν μπορεί να κάνει και διαφορετικά, ενώ εσύ έχεις ένα ηλίθιο χαμόγελο και περιμένεις και δώσεις και γλυκό. Έλεος. Αν είσαι άχρηστος στην κουζίνα, μην πας και προσφερθείς να μαγειρέψεις. Εκτός και αν σε λένε ευτύχη μπλέτσα. Τώρα πάλι, αν το άγνωστο, άψητο, ομό φαγητό σου αρέσει στην κοπέλα, τότε συγχαρητήρια, της αξίζει. Λοιπόν, επόμενοι είστε όλοι εσείς που το παίζετε παράπονο στα ραντεβού. Αν νιώθεις άνετα στο πρώτο ραντεβού να πας να δεις μια ταινία στο σινεμά και μετά να πας να πιεις ένα ποτό σε ένα μπαρ, μια χαρά. Αλλά μην μου το παίζεις κασκαντέρ και για να εντυπωσιάσεις κάθε κοπέλα, πας στο πρώτο ραντεβού και κλείνεις bungee jumping ή να πέσεις από κανένα αεροπλάνο με αλεξίπτωτο, αφού δεν το έχεις. Φαντάσου, έτσι όπως πες από το αεροπλάνο και μου το παίζεις άνετος, μπορεί να λιποθυμήσεις, θα γίνεις ρόμπα. Μπορεί να κάνεις εμετό επάνω στην κοπέλα που είναι δίπλα σου. Πάλι ρόμπα. Και το χειρότερο, μπορεί και να χεστείς επάνω σου. Και άμα χεστείς επάνω σου, ξέχνα το ραντεβού τέρμα. Δεν είναι έξυπνο να προσπαθείς να εντυπωσιάσεις μια κοπέλα όταν προσποιείσαι το α αρσενικό. Ενώ στην ουσία είσαι, δεν ξέρω καν, το κάπα, το λάμδα. Κάπου εκεί πέρα βρίσκεσαι. Μην το κάνεις, θα γίνεις ρόμπα. Οι επόμενοι είστε όλοι εσείς που πάτε και μου ξεκινάτε μπάντες και συγκροτήματα για να εντυπωσιάσετε οι γυναίκες. Ναι, ρε μεγάλε, καθώς να μια μέρα να πούμε και στο κρεβάτι σου, ήξερα απέναντι την αφήσα του Bon Jovi, τον έβλεπες και σκεφτόσουν, ονειρευόσουν τι τέλειο μαλλί που έχει, ξανθό, μακρύ, αφράτο, φορούσε και γυαλιά εκεί πέρα Ray-Ban, είχε και την αγαπημένη σου απόχρωση στο δερμάτινο παντελόνι που φορούσε και κάθεσαι τώρα και λες, πω, αυτός που να έχει πολλές γκόμενες, θα το κάνω κι εγώ. Και πας να πούμε και λες στον πατέρα σου, πατέρα, δώσε κανένα χαρτζηλίκι να πάω να κάνω τίποτα μαθήματα κιθάρας, να γίνω τον Bon Jovi και τι κάνεις, πας και ξεκινάς συγκρότημα. Και 10 χρόνια μετά, ακόμα κρατάς. Το μόνο που κατάφερες είναι να παρασέρεις τον κάθε φίλο και γνωστό σου, στην κάθε χαζοσυναυλία που πας και κάνεις, στο κάθε κοτέτσι και ψαροταβρά του κ. Μιχάλη. Άστο. Και να πω ότι το κάνεις για τη μουσική, δεν το κάνεις για τη μουσική. Το κάνεις για να ρίξεις γκόμενες. Δεν το έχεις. Τι κάνεις εσύ εδώ, δεν φύγε. Λοιπόν, παιδιά, ας πάει κάποιος ο Τζέρεμι, θα του πει να μαζέψει το χωραό του. Πάει που να είναι. Όλοι εσείς που νομίζετε ότι θα εντυπωσιάσετε μια γυναίκα επειδή βάλατε θερμαινόμενα καθίσματα στο τάτσον του πατέρα σας, καλώς ήρθατε στη λίστα μου. Το αυτοκίνητο το χρησιμοποιούμε για να μας πάει από το ένα σημείο στο άλλο. Να αποφύγουμε κάποια μέσα μαζικής μεταφοράς που έχουν μέσα πολύ κόσμο και κάθε ανώμαλο κόσμο και εγώ δεν ξέρω τι. Όχι για να μοιάζει σαν δίσκο. Αν νομίζεις ότι το αυτοκίνητο είναι ένα άσπρος κανβάς και εσύ είσαι ο γράφος και πας και βάζεις κάθε βλακία επάνω, άστο. Εντάξει, δεν λέω. Άμα θες, πήγαινε βάλει ένα καλό στερεοφωνικό, να ακούς τη μουσικούλα σου, κρέμασε και ένα αρωματικό δεντράκι, ξέρεις, τα χριστουγεννιάτικα που βάζουμε και στον καθρέφτη να μυρίζει όμορφα, έτσι να μην μυρίζει η κοπέλα της κλανιές σου μες στα αμάξι. Βάλε έτσι κάτι ωραίο έτσι. Ευχαριστώ, αρωματικό, αλλά μέχρι εκεί. Τώρα πας και μου βάζεις τίποτα φτερά, τίποτα ουρές, γράψεις και τίποτα custom body build κτλ. Άστο, μεγάλα, εντάξει. Λοιπόν, και για να τελειώνουμε, όλοι εσείς που πάτε και κάνετε τατουάζ στο σώμα σας με τα ονόματα της κοπέλας σας για να την εντυπωσιάσετε, το έχετε χάσει. Τελείως μα τελείως λέμε. Είσαι σοβαρός. Πας και κάνεις τατουάζ και γράφεις, ξέρω εγώ, Φωτεινή, η Μαρία, η Μαργαρίτα, Αναστασία, Βάσο, Νικολέτα, Μαριάννα, Αθηνά, Νίκη, Πόπη, Κατερίνα, Ελένη, Μυρτώ, Γλυκερία, Αφροδίτη, να ξέρεις. Με το να κάνεις τατουάζ το όνομα της κοπέλας στο κορμί σου, τίποτα καλό δεν θα βγει. Τίποτα. Έχει ξεκινήσει η αρχή του τέλους. Εδώ μέχρι ο Johnny Depp να πούμε έχει τατουάζ της Winona, το θυμάσαι, έλεγε Winona Forever και αναγκάζει και να το κάνει Winos Forever, να το αλλάξει. Τι κατάλαβε, τώρα φαντάσου. Εδώ το Johnny Depp δεν μπόρεσε να το κάνει cool. Θα το κάνεις εσύ. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Πριν φύγω, ευχαριστώ πάρα πολύ όσους απαντήσανε στο προηγούμενο βίντεο σχετικά με το Facebook. Ναι, τελικά το έκανα. Αν θέλετε, πηγαίνετε στο Facebook, κάντε like στη σελίδα. Θα έχω το link στην περιγραφή του βίντεο εδώ από κάτω. Και όπως πάντα, κάντε like στο βίντεο, κάντε subscribe στο κανάλι. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε σύντομα. Λοιπόν, γεια χαρά! Αν σου άρεσε
το βίντεο. Κάνε like.